Σήμερα έχω έναν εγκέφαλο από Peugeot 207 1400 κυβικά, των 1600 κυβικά βενζίνης. Τώρα πάμε να κάνουμε αρχείο. Ωραία, αφού το αποθήκευσα νωρίτερα, τώρα πάμε να διαβάσουμε και τη flash. Ωραία, είναι 1766. Πάμε να το διαβάσουμε, γιατί η flash απαιτήσει περισσότερο χρόνο για να το διαβάσει. Είναι το αρχείο το οποίο θα αποθηκεύσει, θα είναι οι χάρτες. Εδώ έχω τον εγκέφαλό μας συνδεδεμένο, ο Bosch OMEV 174. Όπως ανέφερα, είναι από Peugeot 207 1600 κυβικά βενζίνη, 2009 μοντέλο, και ο λόγος που τον έχουμε έτσι είναι γιατί το αυτοκίνητο δεν παίρνει μπρος, έχει κλειδωμένο το immobilizer, και τώρα θα ξεκλειδώσουμε τον εγκέφαλο ώστε το αυτοκίνητο να μπορεί πάλι να πάρει μπρος. Θα διαβάσουμε το αρχείο, θα γίνουν κατάλληλες τροποποιήσεις και έπειτα θα δούμε που θα το κουμπώσουμε πάνω στο αυτοκίνητο και θα πάρει μπρος. Λίγο ακόμη θέλει για να ολοκληρωθεί η διαδικασία τώρα να κάνω αποθήκευση και αυτό το αρχείο. Ωραία, πάμε να το βάλουμε στο φάκελο που αποθήκευσε νωρίτερα και την EEPROM, και πάμε να κάνουμε τώρα τις κατάλληλες τροποποιήσεις για να το γράψουμε πάλι. Έγιναν οι κατάλληλες επεξεργασίες και τροποποιήσεις στο αρχείο μας. Πάμε τώρα να το γράψουμε. Ωραία, μας τον διάβασε τον εγκέφαλο, είναι ο 1766, πολύ ωραία. Πάμε να γράψουμε κατευθείαν το αρχείο, δεν θα τον διαβάσω τώρα. Εδώ το έχω επεξεργαστεί, έγιναν τροποποιήσεις με το WinOLS και πάμε να το γράψουμε για να πάει το αυτοκίνητο πάλι μπρος. Εγγραφή. Ναι. Ναι, κάναμε και τις εξάμηνες διορθώσεις πολύ σωστά. Και πάμε τώρα να το γράψουμε. Έκανε skipping με την περιοχή 14.000 μέχρι ένα FFFF, γιατί αυτοί δεν την πειράζουν. Είναι one time protected area, μια φορά εγγραφόμενη περιοχή. Και τώρα εδώ πέρα συνεχίζει η διαδικασία της εγγραφής. Κρατάμε στο εγκέφαλο σταθερά πάνω από 12 βολτάση. Ωραία. Και μόλις ολοκληρωθεί η διαδικασία, ο εγκέφαλος είναι έτοιμος να τον κουμπώσουμε πάνω στο αυτοκίνητο και να πάρει μπρος. Λίγο ακόμη θέλει χρόνο για να ολοκληρωθεί η διαδικασία. Ωραία. Είναι της Bosch ο εγκέφαλος, ο OMEV 17-4 στα βενζίνης, ενώ στα πετρελοκίνητα έχει άλλο κωδικό μπροστά με άλλα γράμματα, EDC 17. Έτσι, γιατί ο αντίστοιχος στα βενζίνης είναι ο OMEV 17-4. Πολύ καλός εγκέφαλος, αξιόπιστος εγκέφαλος, άμεση απόκριση στο να κάνει διορθώσεις. Τώρα κοντεύει να ολοκληρωθεί η διαδικασία της εγγραφής και μας έγραψε ότι η διαδικασία έγινε επιτυχώς, οπότε κλείνουμε από εδώ πέρα και πάμε να τον κουμπώσουμε στο αυτοκίνητο για να πάρει μπρος το αυτοκίνητο και να φύγει.
Εδώ είναι η συνδεσμολογία που θέλουμε. Μπορούμε να διαβάσουμε και τον εγκέφαλο στον πάγκο μέσω διάγνωσης OBD, να δούμε κάποια πράγματα. Αλλά πάμε να το κουμπώσω στο αυτοκίνητο. Και εδώ είμαστε στο πεζό το 207, το συνδέσαμε τον εγκέφαλο και το αυτοκίνητο πήρε μπρος επιτυχώς.